Στο Σάκη ήρθαμε. Στις 14 του Φλεβάρι του 2016. Απογευματάκι είναι, θα μας κάνει εδώ μια πεταξιά. Πάμε λίγο έτσι πιο πίσω. Ό,τι έμεινε λέει από το Σαΐνι. Αυτά εκεί είναι τα πουλιά του Σάκη. Στην αμυδγαλιά της Κοζάνης. Ο Σάκης πετάει ωραία τζινιά, το θυμάμαι παλιά. Όλα τζινιά είναι σχεδόν. Αυτά που βλέπετε είναι τζινιά. Ωραίος, ωραίος. Στοιχηθήκαν τα πουλιά, όντως. Είναι όλα ίδια, κλόνος. Ο Σάκης ο κλόνος. Τι είναι αυτό? Τι κάνει έτσι, ρε? Τι είναι αυτό που... Τώρα θα δείτε τι είναι αυτός ο θόρυβος. 1.000.000 καρακάξες. Ευτυχώς κάτω από τα πουλιά. Αγριέψανε τα πουλιά. Αλλά εντάξει δεν μάσανε. Φεύγουν τα πουλιά, πάνε ακλόνητα, ακίνητα είναι τελείως. Δεν αλλάζουν καθόλου φτερό. Πλήρη άπνοια έχει αυτή τη στιγμή εδώ. Φοβερό, αυτός ο θόρυβος που ακουγόταν πριν ήταν από καρακάξες, χιλιάδες. Πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία είναι. Τώρα εδώ ψηλά βγαλμένα τα πουλιά, τα ζουμάρο, τα τζινιά και πετάνε έτσι. Και έχουν στοιχηθεί όλα, εντάξει είναι, είπαμε ταμπέλες έτσι. Είναι εκείνα εκεί όπου όπως τα σηκώνεις ξεραίνονται και πάνε και σβήνουν. Για όσους αρέσουν αυτό το στυλ τα περιστέρια είναι τέλεια. Ό,τι καλύτερο υπάρχει. Δεν είναι ζώα ρε, περιστέρια είναι ρε. Ωραία που πήγανε. Και όσο παίρνουν ύψος, πραγματικά γίνονται καλύτερα. Κοίτα που πήγανε. Για κάτσε να δω. Ένα εδώ έχει και από πάνω μας. Μπήκανε μέσα στη μαυρίλα. Μπήκανε. Τώρα έβγαλε και λίγο ήλιο στα πλάγια. Ωραίος. Όντως είναι ακίνητα. Απλά έχει άπνοια και έχουν μαζευτεί τώρα άλλο μαζί, αλλά πολύ ψηλά, Εκεί μέσα είναι. Νερό φέρε. Ξελάχθηκε το στόμα πάλι το μεταχλιά. Ακούτε και τις δηλώσεις που κάνει. Λοιπόν και τα πουλιά είναι, τα βλέπουμε εκεί μέσα σκνίπες, να τα. Ναι, δεν αλλάζουν μοτίβο αυτά έτσι. Αυτό το πράγμα εδώ. Και στο σβήσιμο έτσι πετάνε. Ναι, φοβάται ο άλλος που του λέει θα ρίξει αυτή τη μαυρίλα εδώ, έχει, όντως έχει μια μαυρίλα πάνω. Άμα θα τα πάρει αυτή η μαυρίλα, ζήτω που καήκαμε. Για να δούμε, θα τα ρίξει, ναι. Θα τα κρύβεις μέσα.
Το ψήσανε να τα ρίξει, ναι. Για να δούμε τώρα αυτά πώς θα πέσουν. Από εκεί πάνω. Ναι, μπήκανε και στη μαυρίλα, μπήκανε εκεί μέσα. Να τα πέρασαν από μπροστά. Έρχονται όλα. Το πέσω, Όλα! Χειροκρότημα, ρε! Ναι, άξιο είναι πέρα, τι να λέω. Αυτό ήταν, σε δευτερόλεπτα μέσα όλα. Πάμε να δούμε και τα τζινιά τώρα από κοντά. Λοιπόν, να δούμε και λίγο τώρα τα πουλάκια. Τα τζινάκια μάλλον, όχι, έχει και με άλλες ουρές, αλλά... Πολύ ωραία. Έχει άπνοια και σκάσανε τα πουλιά. Πηγαίνανε όμως. Αν και σκαστά πηγαίνανε πάνω. Ωραία περιστέρια, παιδιά. Φιδίσια είναι όντως. Πολύ ωραία. Αυτά κύριε, τα πουλιά. Τουσάκι στην αμυργαλιά. Έχει το σκαρί αυτό που λέμε. Καθαρά μπινιάρικα είναι. Καθαρά. Όπως αυτό και αυτό. Για όσους αρέσουν αυτά. Είναι από Κίνα ακριβώς. Ωραίος. Πολύ ωραίο. Και εδώ βλέπουμε και το άλλο το κομμάτι του σάκι. Αυτά τι είναι τώρα? Αυτά τώρα θα ξεκινήσω, τελευταία πουλάκια. Μπιμπελό, βαμπάκι είναι όλα. Αυτά ήταν πολλά πιστέρια στην ομάδα, αλλά το σέι δεν μας άφησε τίποτα. Και τα πας λαό είναι για να μείνουν, ναι. Πεντάμορφα, ναι. Είναι όλα ίδια. Ασπρόκυλα όλα. Μια κοψιά. Ωραίος. Λοιπόν, Σάκη, συγχαρητήρια ρε φίλε. Έκανες και εσύ την πεταξιά σου, είδαμε τα τζινάκια, αυτά τα περιβόητα, τα τζινάκια που λέμε. Έχουν γίνει ζουλόγκανα αυτά, πολύ ωραία. Τώρα για πεσό δεν συζητάω, εντάξει. Όποιος ήταν εδώ και θα είδε, θα τρόμαξε στην κυριολεξία. Εγώ ξέρω το πεσό που έχουν και δεν ξαφνιάστηκα. Όχι. Αλλά για έναν όμως που δεν ξέρει, παθαίνει πλάκα πραγματικά. Λοιπόν, από μένα ακόμα μια φορά συγχαρητήρια. Ευχαριστώ, Μπανάνη, ευχαριστώ που ήσατε και φέτος και με τιμήσατε. Και τι να πω. Και του χρόνου να είμαστε καλά. Μπράβο, και του χρόνου καλύτερη. Τι να κάνουμε. Και να πετάξουμε και στην ομάδα. Ναι, συγχαρητήρια και στα παιδιά που πέταξαν σήμερα. Μπράβο, ναι. Έγινε. Εντάξει, έγινε, για χαρά.